Γεια σας παιδιά, σήμερα σε αυτό το βίντεο θα πουσάρουμε το Git Rank 41, δηλαδή 800 τρόπαια, και πάμε να κάνουμε γρήγορα που ξέρεις μπορεί να... Το καινούργιο update σας αρέσει με το Finks, με αυτό το καινούργιο παίκτη. Με το Finks που παιδιά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η super του, γιατί με τη star power που κάνει slow τα shots των αλωνών. Έχασε. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό δεν έγινε ποτέ, δεν έγινε ζέσταμα. Ωραία. Εμένα έχω να πω πως μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο καινούριος παίκτης. Τώρα αυτός που μοιάζει σαν τον Ντράκο, δεν τρελάθηκα κιόλας, δεν τρελάθηκα. Αλλά παιδιά, εγώ γενικά δεν ήθελα να δω καινούργιοι παίκτες, γιατί ήθελα να πάρω fame. Ωραία, παίρνω super. Ωραία, πέθανε μπροκ. Αυτή είναι το νουμπάκι. Ωραία, γιατί δεν πέτυξε να σου πάνω του. Ναι, έχει άπειρη σούπερ. Όχι ρε φίλε. Παιδιά, φανταστείτε το Git με άπειρη σούπερ. Και πώς σας αρέσει το καινούργιο μέτα με τις άπειρες gadgets? Εμένα... Όπα, τι έκανα. Μ' αρέσει, δεν μπορώ να πω. Ρε φίλε, γιατί πέθανε, είμαι άχρηστος ρε φίλε. Κάνω τη σούπερ πάνω μου. Δεν πειράζει. Υγεία. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε στο επόμενο μάτς και πάμε λίγο πιο δυναμικά να πάρουμε και την πρώτη νίκη. Σίγα. Ποιος ξέρει. Ωραία, βλέπω. Δεν έχουν κάποιοι, δεν βλέπω κανένα απίστευτο profile. Και πάμε. Εμένα το νέο μέτα μου αρέσει πάρα πολύ με την gadget που έχεις άπειρες gadget. Βέβαια έχεις πιο πολύ delay, αλλά δεν πειράζει, γιατί αλλιώς θα είναι σπασμένο. Βλέπω ένα chest στο push. Και επειδή είναι άχας... το σκότωσε. Ωραία. Βλέπω ένα... Γιατί είναι όλοι μες στους θάμνους? Μα τώρα αυτό δεν γίνεται. Ωραία, θα κρύβω κι εγώ με... Ξέρετε κάτι, για να κινούμε λίγο πιο safe, θα πηγαίνω με gadget. Για να είμαι 100% σίγουρος πως δεν θα μου πετάχει κανείς. Μα άλλος με περιμένει μέσα στο θάμνο και μου κάνει μια σούπερ. Ωραία, το σκότωσα αυτόν. Πέθανε από το δηλητήριο. Ωραία, να μαζέψουμε λίγο σούπερ. Βασικά πάω και κάτω. Dodge. Τίποτα, αλλά δεν πειράζει. Τώρα μπορώ να πηδήξω πάνω, να κάνω το σούπερ μου, αλλά φοβάμαι μήπως με επιτεθούν άλλοι. Την Άννη δεν την έχω με τίποτα. Να βάλουμε gadget. Ωραία. Αν μου κάνει σούπερ θα επιζήσω και θα κάνω dodge. Και τώρα μαζεύω σούπερ. Πήρα τη σούπερ μου. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Ήταν. Και τώρα πρέπει να προσέχω λίγο για να κάνω farm super. Και θα πάω πάνω στον πόκο, χωρίς να το ξέρει. Μου έχει δει τόσο να βαρώ πάνω του. Υγεία μου. Τώρα θα με τσακίσει. Είναι... Το σκότωσα πρώτος, το είδα.
Βγήκε πρώτος. Ωραία, και παίρνουμε ένα win και ξεκινάμε δυναμικά με το win streak μας. Και ελπίζω να μην το χάσουμε. Γιατί έχει να πες. Άμα χάσω με win streak, δεν θα μπορώ. Είναι μια βοήθεια για push που με βοηθάει πιο πολύ. Ωραία, έχει 2 cubes εκεί πάνω και κύβους. Πήραμε τους 2 κύβους μας. Και μου κλέβει τον κύβο κλασικά. Γιατί όταν πάω θέλω να πάω κάπου μου κλέβουν τον άλλο κύβο. Και τώρα ήρθε η ώρα. Όπα, κολλάω. Χεπ. Πού ξέρεις εσύ ότι τώρα πήγα εγώ. Με είδες βασικά γιατί μου χάλασε κάτι. Αν πάω από εδώ. Θέλω να σκοτώσω αυτόν τον Edgar. Μου πάνε πάρα πολύ για Edgar. Τώρα αν πέσω εγώ πάνω σου. Θέλω να πάω πολύ σαν Νας. Ωραία, έχει κάτσει πίσω. Ας κάτσω εδώ. Τέλος πάντων, θα πάω κάτω. Πάτησα το M και έσπασα τον κάκτο. Το θάμ. Τι πιο θάμ. Ωραία. Μου τις πάει πάρα πολύ ο Edgar. Και θα πάω πάνω στον Edgar. Τι κάνω. Αλλά εκεί πέρα είναι ο Νας και ξέρετε κάτι. Θα πάω πάνω στον Νας. Και μπρα. Θα με νικήσει. Τι έκανα. Πάλι, παιδιά, πήγα πάλι να το λύσω. Ήθελα να τον κορυδέψω, αλλά οκ. Και έχουμε μείνει μία νίκη μακριά από το rank 41. Και πάμε λίγο. Και πάμε όλοι για το Legendary Startup. Δώσε μου κάτι καλό, please. Κάτι καλό. Ή κανένα skin ωραίο όμως. Πάμε. Hyper θα μου δώσει. Οκ, είναι η καλύτερη server του Griff, αλλά θα παίξω με αυτή. Γιατί μου αρέσει, ωραία. Απαντώ μόνος μου. Τέλος πάντων, οκ, δεν πειράζει. Πήρα μια Star Power που δεν την ήθελα γιατί θα την αγόραζα. Τέλος πάντων, μου γλίτωσε 2.000 coins, αλλά δεν είναι τίποτα. Αν έπαιρνα μια hyper θα μου γλίτωνε 5. Δεν πειράζει μόνο. Τουλάχιστον τι είχαμε κάτι. Παιδιά, έχω να πω στο showdown πάρτε αυτή την gadget. Είναι η πιο σπασμένη για το git. Και εγώ φεύγω, την κάνω. Γεια σου μαγκά. Μπρο μου, εδώ είμαι. Ξεκόλα. Ρε φίλε, γιατί να βάλετε το μίκο. Ωραία, μαζεύει σούπερ. Έχω κι εγώ σούπερ. Θα φύγω σε περίπτωση που μου έρθει και δεν πρόκειται να πάω πάνω στον Edgar. Και... ναι. Και έγινε η βλακεία και έχασα το win. Θέλω να βγω και δεύτερος ρε φίλε και τρίτος. Το ένα να βγω δεύτερος σίγουρα. Μην πω και πρώτος. Πάντως, θέλουμε να νικήσουμε. Έγινε βλακεία. Ο Μίκο πήγα να πάω πάνω στο Μίκο, αλλά ήρθε και ο Edgar. Βλακεία δικιά μου, δεν πειράζει. Αν είναι 2 πάω, ωραία πάω. Γιατί αυτή τη Star Power όσο παίρνει cube μου δίνει περισσότερο. Όσο δεν το ξέρουν τι κάνει. Και τώρα δηλαδή κάνω κάπου στο 200. Κάπου τους. Πάμε πάνω στο site. Να αυτό. Και εκεί νομίζω είναι... Τι κάνω πάλι. Πάω να το δείξω και... Ωραία, εδώ πέρα είναι ο Μόρτης. Ρόζα, τι είναι, όχι, δεν έχω καταλάβει. Στου. Ωραία, ο μπρο... Άστο φίλε. Η Ρόζα πόσα κουτιά έχει 5. Καλύτερα, καλό θα ήταν να πήγαινε με gadget γιατί τώρα με έχει δει η Ρόζα.
Ψόφα. Ψόφισε. Περιμένω μου γεμίσει λίγο η Star Power. Ναι, το βρήκα. Για άλλη μια. Τι κάνετε. Προσπαθώ να πάω. Δεν αξίζει. Εγώ μπορώ να πάω και στη Σέλη, αλλά θέλω να αποχωθώ. Απλά φοβάμαι μήπως με βαρέσει μετά κάποιος άλλος και γίνει πλακία. Πάνω στη Σέλη τώρα εγώ δεν πάω γιατί είναι έχει πάρα πολύ health. Ωραία. Πέθανε αυτό και έτσι θα αφήσουμε να αλληλοσκοτωθούν. Ψόφισε. Ωραία. Πρέπει να πάω πίσω, γρήγορα. Όχι, θα με σκοτώσει. Δεύτερη. Λίγο ακόμα. Ωραία, να ξέρετε αυτό το βίντεο είμαι λίγο άρρωστος, δεν πειράζει. Απλά αν βλέπετε να βήχω, αν ακούτε κάτι, αυτό είναι. Ναι, πάμε τώρα, θα το παίξω λίγο πολύ boost, μπορεί να βαρεθείτε λίγο αυτό το play, μπορεί να το βάλω στο 2x2 γιατί θα είναι full λογικά, θα είναι βαρετό. Ρε μπρο, και με αυτό με πετύχαινε. Έλα εδώ, Edgar. Κουμπάς. Όχι, δεν του χώνομαι. Μπορώ να χωθώ στον Edgar, ούτε σωστόν θα χωθώ γιατί να είμαι λίγο σίγουρος. Πρέπει να κατεβούν brawlers left. Περιμένω gadget. Άντε gadget. Ωραία. Πάμε gadget εδώ. Και τώρα περιμένω να σκοτωθούν λίγο μέχρι να πάνε brawlers left τουλάχιστον 4. Αλλά αν βρω ρε φίλε κανένα free kill θα τους σκοτώσω βέβαια. Ωραία. 5. Καλά πάει αυτό. Και κουνιάμαι λίγο για να μου βγάλει ένδειξη. Ωραία. Πέθανε. Εγώ τώρα δεν βρίσκω κανένα free kill. Πάτησα gadget misclick δικό μου. Αυτό πρέπει να φτάσει και ακριβώς. Ωραία, είμαι εγώ και άλλοι δύο. Μπορώ να ρισκάρω. Αλλά γιατί? Και τώρα θα έρθει ο Σέρτ και εγώ πρέπει να κάνω gadget και δεν... Μπρο, έλα εδώ. Μπιμπι, έλα. Τι κοιτάει? Για εμένα. Που είμαι καμπέ. Εννοούσα, δεν είμαι καμπέρι, Σέρτ. Δεν θα με βρει. Έλα. Ωραία, δεν πειράζει. Το ήξερα πως θα πεθάνω, ήταν προφανές. Ναι. Και πήγαμε 41 tire ton kit. Και νομίζω θα σταματήσει κάπου εδώ αυτό το βίντεο, παιδιά. Γράψτε σχόλιο για Mythic άμα θέλετε να με δείτε Mythic. Και άμα θέλετε να δείτε κανένα Max Tire. Γιατί έχω να πάω καιρό. Και έχω πάει και την Τζάκι. Αν θέλετε να ξαναπάω την Τζάκι ή αν θέλετε να πάω το Στου, θα δείξει. Ή τον Edgar. Και αυτό ήταν το βίντεο. Πήγαμε εδώ πέρα που βλέπετε τον Kit 802 τρόπαια. Αυτό είναι το βίντεο. Κάντε ένα subscribe, like και εγγραφή.